κάνεις πόσα αμπόσεις πώς σε για την ασφαλεία σου. Ναι. Γι' αυτό. Πώς θα το κατεβάσεις κάτω. Εγώ είμαι σε έναν τρόπο, εσύ φάτω πόσα αμπόσεις μες στο σχέδιο σου. Μα συμφωνούμε απόλυτα. Αλλά μου πούν το MC που σβήνει το ρεύμα. Πίσω ακριβώς. Μες στη μεσαία αίθουσα είχε ένα switch πας στον τοίχο. Τώρα σου τα δείξω. Για πρέπει να το δούμε. Έλα έτσι τώρα έξω το δει. Εντάξει, δεν έχω χρόνο μας. 7 λεπτά και την καθυστέρηση Με την καθυστέρηση. 7 λεπτά. 6 λεπτά μπορεί να το πετύχουν και στα 5 ακόμα. Ας Ναι. Πάρτε ο πίσω. Τώρα να έρθει και η Βούλα ένα λεπτάκι να τελειώσει κάτι.